Ευχαριστώ πολύ, κύριε Δελή. Δεν ήξερα όλη την ιστορία αυτής της ερώτησης. Βέβαια, δεδομένο, δεν είμαι σίγουρος πώς κατατέθηκε και με τι προβλήματα το Μάρτιο, όταν η νομοθέτηση έγινε από τον Απρίλιο και μετά σε σχέση με το βάουτσερ, αλλά, εν πάση περιπτώσει, αυτό θα το πείτε στην δευτερολογία σας. Σε κάθε περίπτωση, η κυβέρνηση βρέθηκε σε μία κατάσταση στην οποία λόγω της πανδημίας, λόγω ενός γεγονότος το οποίο ήταν και απρόβλεπτο και σφοδρό και είχε σοβαρότατες επιπτώσεις στην οικονομική δραστηριότητα, για υγειονομικούς και άλλους λόγους αρχικά ακύρωσε μια σειρά από δραστηριότητες, όπως οι σχολικές εκδρομές, αλλά εν συνεχεία φτάσαμε και στο πλήρες σταμάτημα της περισσότερης οικονομικής δραστηριότητας και φυσικά με τους συμπολίτες μας και εμάς τους ίδιους, τις οικογένειές μας, να είμαστε κλεισμένοι στα σπίτια μας τον περισσότερο καιρό. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, είναι αναγκαίο και ήταν μια συνειδητή επιλογή της κυβέρνησης σε δύσκολη απόφαση, όμως μια απόφαση η οποία έσωσε ζωές και αποδεικνύει από μόνη της ποιες είναι οι ευαισθησίες αυτής της κυβέρνησης, αντίθετα με όσα προσπαθείτε να μας πείσετε. Όμως, υπάρχουν και οικονομικές επιπτώσεις σε αυτές τις αποφάσεις. Και οι οικονομικές επιπτώσεις είναι σημαντικές και δεν μπορούν να αγνοηθούν. Φυσικά, η κυβέρνηση έπρεπε να στηρίξει και τις επιχειρήσεις και τους εργαζόμενους των επιχειρήσεων αυτών, διότι πάτε τώρα να μας πείσετε ότι τα ταξιδιωτικά γραφεία που έχουν 2, 3, 4 υπαλλήλους είναι το μεγάλο κεφάλαιο, δεν θα πείσετε τον ελληνικό λαό. Ο ελληνικός λαός έχει μάτια και ξέρει για τι είδους επιχειρήσεις μιλάμε και για τι είδους εργαζόμενους μιλάμε. Βρέθηκαν λοιπόν σε μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση, η οποία αναπόφευκτα θα οδηγούσε σε απολύσεις και λουκέτα. Η κυβέρνηση λοιπόν πήρε μια σειρά από αποφάσεις για να στηρίξει τους εργαζόμενους με επιδόματα, για να δώσει τη δυνατότητα, χωρίς να χαθούν οι εργασιακές σχέσεις, χωρίς να έχουν δικαίωμα οι επιχειρήσεις να αλλοιώσουν τις εργασιακές σχέσεις, να θέσουν τους εργαζόμενους σε αναστολή εργασίας και να σταματήσουν την αιμορρογία των εξόδων τους. Εδώ λοιπόν τέθηκε ένα ζήτημα σε σχέση με τις προκαταβολές οι οποίες έχουν δοθεί από τους πελάτες. Υπάρχει μια ευρωπαϊκή οδηγία η οποία προστατεύει τα δικαιώματα των καταναλωτών. Και φυσικά υπάρχει και το προεδρικό διάταγμα του 2018, το οποίο αναφέρεται σε αυτά τα ζητήματα, ουσιαστικά απορρέει άμεσα από η οδηγία αυτή. Υπό κανονικές συνθήκες, τα δικαιώματα των πελατών προστατεύονται διότι ένα μικρό ποσοστό ζητάει την προκαταβολή του. Εδώ όμως μιλάμε για επιχειρήσεις, στις οποίες έπρεπε να επιστρέψουν 100% στο 100% των πελατών τους τις προκαταβολές που έχουν δώσει. Έχετε ιδέα που είναι αυτά τα χρήματα? Αυτά τα χρήματα είχαν δοθεί στις αεροπορικές εταιρείες, είχαν δοθεί στα ξενοδοχεία και μάλιστα τα περισσότερα από αυτά δεν τα επιστρέφαν, διότι ακόμα ήμασταν σε μια περίοδο που δεν είχε κηρυχθεί και πανδημία για να υπάρχει το λεγόμενο force majeure, η έκτακτη ανάγκη στην οποία θα μπορούσαν να ζητήσουν τα πρακτορία αυτά τα χρήματα πίσω. Συνεπώς, αυτή τη στιγμή η επιλογή δεν ήταν μεταξύ του καταναλωτή ή της επιχείρησης, όπως ας το πούμε προσπαθείτε να παρουσιάσετε, αλλά στην πραγματικότητα ήταν μεταξύ των καταναλωτών. Διότι το σενάριο στο οποίο επιστρέφονται τα χρήματα σε όλους τους καταναλωτές δεν υπάρχει. Υπάρχει μόνο το σενάριο στο οποίο ο πρώτος ο οποίος χτυπάει την πόρτα του πρακτορείου παίρνει τα λεφτά του πίσω, ο δεύτερος παίρνει τα λεφτά του πίσω, ο τρίτος, εγώ να σας πω, παίρνει τα λεφτά του πίσω, οι άλλοι 7 στους 10 δεν θα πάρουν τα λεφτά τους πίσω, διότι θα έχει κλείσει η επιχείρηση, θα έχει πτωχεύσει και θα τρέχουν στα δικαστήρια. Άρα λοιπόν από τη σκοπιά του καταναλωτή, από τη σκοπιά όχι μόνο του πρακτορείου, φυσικά και του πρακτορείου, φυσικά και των επιχειρήσεων, διότι δεν θέλουμε την ανεργία, εκτός αν το ΚΚΕ είναι υπέρ της ανεργίας και κατά της εργασίας, αν είναι να μας το πείτε, έπρεπε να βρούμε μια νέα δύσκολη και χρυσή ισορροπία. Αυτή η ισορροπία δόθηκε μέσα από αυτό το βάουτσερ. Με αυτό το βάουτσερ δεν χάνουν τα χρήματά τους οι φορολογούμενοι.
Στους 18 μήνες, αν δεν χρησιμοποιηθεί, θα πάρουν στο ακέραιο τα χρήματα αυτά. Επίσης, δεν χάνουν και τα δικαιώματά τους. Έχουν δικαίωμα να επιμείνουν στην επιστροφή των χρημάτων τους. Είναι προφανές ότι στις περισσότερες των περιπτώσεων οι επιχειρήσεις επιλέγουν και πιέζουν στην αποδοχή των βάουτσερ αυτών. Η αγορά ανταποκρίθηκε και την καλό και εκ νέου να ανταποκριθεί πιο καλά και πιο συγκεκριμένα. Έδωσε και μετά και από προτροπή του ίδιου του Προέδρου του ΣΕΤΕ, έδωσε αυξημένη αξία σε αυτά τα βάουτσερ. Αν έκαναν 100 ευρώ να πάρεις στα χέρια σου, σου έλεγε, αν χρησιμοποιείς το βάουτσερ, πάρε 110, πάρε 120, πάρε κάτι, μια αναβάθμιση, ώστε το βάουτσερ αυτό να θες να το εξαργυρώσεις, αντί να πάρεις τα χρήματά σου πίσω. Φυσικά, στους 18 μήνες με την οικονομία να έχει λειτουργήσει, όσοι μείνουν και δεν έχουν αξιοποιήσει αυτά τα χρήματα, τα βάουτσερ φυσικά θα πάρουν όλα τα χρήματά τους, χωρίς να δημιουργείται ο κίνδυνος του κλίνος. Κλείνω, κύριε Πρόεδρε. Ολοκληρώστε, κύριε Υπουργέ. Είχε πάει στα 6 λεπτά. Τελειώνω και θα τα πούμε και στη δευτερολογία. Εδώ, λοιπόν, έχουμε το ζήτημα της προστασίας και των καταναλωτών μεταξύ τους. Και κλείνω λέγοντας αυτό. Δεν αρνούμαστε ότι υπάρχουν ειδικές περιπτώσεις. Όπως, για παράδειγμα, οι εκδρομές της τρίτης ηλικίου. Όπως, για παράδειγμα, άνθρωποι οι οποίοι για αλλαγές στις συνθήκες της ζωής τους, μια μετακόμιση σε άλλη πόλη ή οτιδήποτε άλλο που πραγματικά δεν τους επιτρέπει να χρησιμοποιήσουν αυτά τα βάουτσερ. Σε αυτή την περίπτωση, καλό και από το βήμα της Βουλής, το έχω κάνει ήδη, η αγορά πρέπει με σύνεση να ανταποκριθεί και να αποδέχεται αυτά τα αιτήματα επιστροφής των χρημάτων. Και θα πούμε και περισσότερα γι' αυτό στην δευτερολογία μου, για να μην καθυστερούμε.